27 Ιουλίου 1822. Οι Έλληνες, προερχόμενοι από τη θριαμβευτική τους νίκη στα Δερβενάκια, χάρη στη στρατηγική σημασίας κατευθύνσεις του γέρου του Μοριά, εξαναγκάζουν το Δράμαλι να υποχωρήσει στην Τύρινθο. Όλο ένα και ασφικτικότερος κλειός τυλίγει με γοργούς ρυθμούς τους Τούρκους, οι οποίοι, συνειδητοποιώντας πλέον τη δινή τους θέση, βλέπουν την ελπίδα τους για σωτηρία να ξεμακραίνει. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Ο Κολοκοτρώνης συγκαλεί αμέσως μετά τη νίκη πολεμικό συμβούλιο, όπου αποφασίζεται ο Πλαπούτας να λάβει θέση στα Δερβενάκια, ο Παναγιώτης Γιατράκος από τους Μήλους να φρουρήσει το Χαρβάτι, ενώ ο Νικηταράς μαζί με τους Φλεσαίους παίρνουν θέση στο Αγιονόρι και στο Στεφάνι, ώστε κάθε δίωδος των Οθωμανών προς την Κόρινθο να αποκλειστεί, συνεχίζοντας την ακριβή εφαρμογή της ίδιας τακτικής, δηλαδή της στέρησης και αποκοπής πολεμοφοδίων και τροφής. Το σχέδιο, ενώ ήταν άρτια μελετημένο, δεν εφαρμόστηκε πλήρως. Ούτε ο Γιατράκος, αλλά ούτε και ο Πλαπούτας πήραν έγκαιρα τις θέσεις που τους ορίστηκαν, παρά μόνο ο Νικηταράς, ο οποίος θα αντιμετώπιζε μόνος του τον τεράστιο τουρκικό στρατό. Ο Δράμαλης, εν αγνία του Κολοκοτρώνη και του Πλαπούτα, και αφού πληροφορείται πως το Χαρβάτι παραμένει αφύλακτο, το προσπερνάει ανενόχλητος και φτάνει στη χαράδρα του Μπερμπατίου. Τη νύχτα της 27ης προς 28 Ιουλίου, ο Τούρκος Ερασκέρης αρχικά σκέφτεται πως πρέπει να επιλέξει το συντομότερο πέρασμα, οπότε τίνει στην επιλογή του δρόμου προς το Αγιονόρι. Σκοπός του είναι να περάσει στην Κόρινθο, όπου θα λάβει τα εφόδια που τόσο μεγάλη ανάγκη είχε το στράτευμά του. Ο Νικηταράς, που βρίσκεται εκείνη τη στιγμή στο Αγιονόρι, ειδοποιείται για τις εχθρικές κινήσεις και στέλνει τους Φλεσαίους και τους περισσότερους άντρες τους να λάβουν θέση στο δρόμο μεταξύ Μπερμπατίου και Αγιονορίου, ώστε να διακόψουν την πορεία του Δράμαλη, ενώ ο ίδιος με λίγους άντρες παίρνει θέση σε ένα ύψωμα νότια του Στεφανίου. Το σχέδιό του στηρίζεται στο ότι ο Δράμαλης, κινούμενος στο δρόμο προς το Αγιονόρι, και αφού έρθει σε σύγκρουση με τους Φλεσαίους, ο ίδιος θα κυκλώσει τους Τούρκους ερχόμενος από το Στεφάνι, και έτσι οι Τούρκοι θα βρεθούν ανάμεσα σε πυρά δύο μετώπων. Ο Τούρκος στρατηγός όμως βλέπει πως ο Νικηταράς με τους άντρες του είναι απομονωμένος και έτσι αποφασίζει να επιτεθεί σε αυτόν με τον κύριο όγκο του στρατού του, ενώ ένα μικρότερο στράτευμα ξεκινά επίθεση αντιπερισπασμού στους Φλεσαίους, ώστε να μην μπορέσουν να υποστηρίξουν τον Νικηταρά. Οι Έλληνες, παρά τη στεναρή αντίσταση που προβάλλουν, αδυνατούν να συνεχίσουν τη σκληρή άμυνα απέναντι στον αριθμητικά υπέρτερο εχθρό και αναγκάζονται να υποχωρήσουν προς το Στεφάνι, με αρκετές απώλειες ωστόσο. Έτσι, ο δρόμος προς το Αγιονόρι ανοίγει και οι Τούρκοι με το ηθικό τους αναπτερωμένο ξεκινούν αμέσως την πορεία τους προς τα εκεί, πιστεύοντας ότι έχουν υπερνική στην ελληνική αντίσταση και πως η Κόρινθος δεν απέχει πολύ. Ο Νικηταράς όμως δεν έχει πει ακόμα την τελευταία του κουβέντα. Έτσι, μαζί με τους άντρες του, αναχωρεί από το Στεφάνι για να πάρει θέση στα δυτικά του δρόμου του Αγιονορίου, ενώ ταυτόχρονα οι Φλεσαίοι, έχοντας αντιληφθεί την επικρατούσα κατάσταση, καταφτάνουν από ανατολικά και έτσι οι Τούρκοι περικυκλώνονται. Σύντομα, βρισκόμενοι σε τεράστια σύγχυση, πανικοβάλλονται πλήρως και εναγωνίως προσπαθούν να γλιτώσουν. Καταδιώκονται μανιωδώς από τους φλογισμένους Έλληνες, ενώ τους παίρνουν στο κατόπι και διάφοροι χωρικοί του Αγιονορίου. Ο Τουρκοφάγος από τη μία και ο Νικήτας Φλέσας, αδερφός του Παπαφλέσα, από την άλλη, με την αιμοδιψή του ορμητικότητα, τους πλήττουν βαρύτατα. Μεταξύ των πολλών τουρκικών απολειών πέφτει στη μάχη και ο πάλε ποτέ μεγάλος Οθωμανός βεζίρης αλεί το Παλ Πασάς από το σπαθί του Φλέσα. Όμως ενώ οι Τούρκοι υποχωρούν κακήν κακώς, πολλοί Έλληνες, θαμπομένοι από τα λάφυρα που πέφτουν στο έδαφος, δεν συνεχίζουν την καταδίωξη των εχθρών και έτσι μόνο ο Νικηταράς με ελάχιστους άντρες μαζί του συνεχίζει τη λυσαλέα καταδίωξη, αγνοώντας παντελώς τα λάφυρα. Παράλληλα, οι γυναίκες του Αγιονορίου, αντικρίζοντας την άτακτη προσπάθεια διαφυγής των Τούρκων, βγαίνουν από το χωριό και ανεβαίνουν τα υψώματα ανατολικά του δρόμου. Από εκεί, ως αρρωγή στους Έλληνες στρατιώτες, αρχίζουν να πετούν βράχια στους Τούρκους. Εν τέλει ο Δράμαλης καταφέρει να ξεφύγει από την Ενέδρα, χάνοντας όμως 600 στρατιώτες, ενώ τεράστιες είναι και οι απώλειες σε υλικό και εφόδια που αφέθηκαν πίσω. Ο Νικήτας Φλέσας και ο Τουρκοφάγος,
με το μαεστρικά φτιαγμένο σχέδιό τους και την περίσσια αντρία που τους διακατέχει, δίνουν ακόμα ένα ηχηρό χτύπημα στο τουρκικό στράτευμα, του οποίου το ηθικό, μετά από τις διαδοχικές ήττες που έχει δεχτεί, έχει καταποντιστεί. Στις 30 Ιουλίου, ο Κολοκοτρώνης και οι άλλοι οπλαρχηγοί, γνωρίζοντας την αδυναμία του Δράμαλη, αφού έχει ήδη χάσει το 1/5 των αντρών του από την αρχή της εκστρατείας, αποφασίζουν να τον πολιορκήσουν στην Κόρινθο. Και πάλι επιλέγουν να διακόψουν κάθε ανεφοδιασμό του, μέχρι οι Τούρκοι να λιμοκτονήσουν ή να πεθάνουν από τις ασθένειες εντός της πόλης. Οι Έλληνες καταλαμβάνουν θέσεις σε κέρια σημεία γύρω από την Κόρινθο. Στόχος τους είναι κανένας Τούρκος να μην λάβει υποστήριξη ούτε από την Πάτρα, αλλά ούτε και από τη Ρούμελη. Ο Τούρκος αξιωματικός για ακόμα μια φορά βρίσκεται αβοήθητος και τελείως αποκλεισμένος, και έτσι προσπαθεί να αναδιοργανώσει το διελειμμένο στράτευμά του. Έτσι στις 20 Αυγούστου, σε μια απέλπιδα προσπάθειά του, επιχειρεί να διασπάσει τον Κλειό, επιτιθέμενος στους Έλληνες που φρουρούσαν το Κιάτο και το Βασιλικό. Οι Έλληνες όμως μάχονται γενναία, με απαράμιλο ζήλο και αυταπάρνηση, και παρά τις απώλειες που υφίστανται, αποκρούν τις επίπονες επιθέσεις των Τούρκων, και έτσι αυτοί υποχωρούν άπραγοι στην Κόρινθο. Μετά από αυτή την αποτυχημένη προσπάθεια, οι Τούρκοι επιχειρούν νέα επίθεση προκειμένου να επικοινωνήσουν με τους πολιορκημένους συμπατριώτες τους στον Ναύπλιο και να τους ενισχύσουν. Όμως ο Πλαπούτας μαζί με τον Κολοκοτρώνη τους αποκρούν στην Κλένια, κοντά στα Δερβενάκια, για ακόμη μια φορά. Το άλλοτε παντοδύναμο εξαρτευτικό σώμα του Δράμαλη, που ξεκίνησε από τη Λάρισα, δεν μοιάζει σε τίποτα πλέον με το εναπομένον ασκέρι του, αποτελούμενο από εξαθλιωμένους, πεινασμένους και χτυπημένους από κακουχίες στρατιώτες. Ο ίδιος, πλήρως αποκλεισμένος στην Κόρινθο, πεθαίνει από τη λύπη και τη στεναχώρια για την αποτυχία της εκστρατείας του στα τέλη Οκτωβρίου του ίδιου χρόνου. Ωστόσο, πιθανολογείται πως πέθανε από τον τύφο που είχε χτυπήσει το στράτευμά του. Έτσι, την ηγεσία των Οθωμανών αναλαμβάνει ο Ερίπ Αχμέτ Πασάς και ο Ντελί Αχμέτ. Βλέποντας όμως την ανέχεια και την εξουθένωση του στρατού τους, καταλαβαίνουν ότι οι Τούρκοι πλέον είναι ανήμποροι να τα βάλουν με τους ψυχωμένους Έλληνες. Μετά από σειρά ελληνικών επιτυχιών, ο Κολοκοτρώνης στενεύει τον Κλειό γύρω από το πολιορκούμενο και χωρίς τρόφιμα και εφόδια Ναύπλιο, καθώς ο στρατός του Δράμαλη δεν μπορεί να το βοηθήσει αφού αποτελεί πλέον παρελθόν. Η τοποθεσία της αργολικής πρωτεύουσας είναι υψίστης και κομβικής σημασίας, πράγμα που ο Κολοκοτρώνης δεν θα το αφήσει ανεκμετάλλευτο.